Σήμερα άλλα, και άλλα προβλήματα έχουμε. Δεν είναι μόνο το ουκρανικό. Λοιπόν, με μία μεγάλη οικουμενική σύνοδο που θα γίνει, το έχουν προφητεύσει μεγάλοι Άγιοι της Εκκλησίας, όπως ο Άγιος Πορφύριος, που θα γίνει μόλις τελειώσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και όσοι επίσκοποι τότε θα ζουν από τα εμβόλια, από τα αέρια, από τη ραδιενέργεια, από τα πολεμικά γεγονότα, θα πάμε εκεί που θα μας καλέσει ο τότε Πατριάρχης και θα λύσουν και το ουκρανικό και όλα τα προβλήματα. Μέχρι τότε υπομονή και προσευχή. Οι Ουκρανοί είναι ευλογημένοι πολύ τώρα που δοκιμάζονται, γιατί έτσι θα φανερωθούν και ποιοι είναι οι πιστοί και ποιοι είναι οι ολιγόπιστοι. Και η Κύπρος πέρασε πάρα πολλές δοκιμασίες. Και περνάει ακόμα, όπως βλέπετε, με τους Τούρκους τώρα και με άλλα. Και δοκιμάζεται η πίστη μας όλων. Η Ουκρανία είναι ιδιαίτερα ευλογημένη, ξέρεις γιατί. Γιατί μέσα σε όλη αυτήν την κακοδαιμονία χαζάρου προέδρου, που χαζάρος για μένα σημαίνει σατανιστής. Λοιπόν, συμφερόντων 50 χωρών, διότι ο πόλεμος που γίνεται εκεί δεν είναι μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, είναι μεταξύ Ρωσίας και από την άλλη, και η Ρωσία έχει πίσω της και άλλες δυνάμεις και άλλες χώρες που κρύβονται, αλλά και πίσω από τον Ζελένσκι κρύβονται 50 χώρες. Όχι μία, 50 χώρες. Ποια είναι η ευλογία η μεγάλη της Ουκρανίας, που έχει αυτήν την ώρα έναν προσευχόμενο ασκητή Μητροπολίτη Κιέβου Ονούφριο. Σας υπενθυμίζω ότι έγινε το 1999 και 2000 στη Σερβία, στην Ορθόδοξη Σερβία. Βομβάρδιζαν τα νατοϊκά, αμερικάνικα, αγγλέζικα, γαλλικά αεροπλάνα τη Σερβία για μήνες. Και μάλιστα με πυρηνική γόμωση που έμεινε μέχρι σήμερα αυτή η ενέργεια στο έδαφος και γεννούν τα παιδιά με αναπηρίες. Τα παρακολουθούσαμε με πόνο και με δάκρυα αυτά. Και θυμόμαστε και τα δικά μας που μας έκαναν οι Τούρκοι του 1974. Πάλι σε συνεργασία με τους νατοϊκούς και τους Αμερικανούς. Ποιος ήταν τότε Πατριάρχης Σέρβων? Πατριάρχης Παύλος. Νάτον. Με αυτό το Στέφανο, ο Άγιος Παύλος. Τι σημαίνει αυτό για την Ουκρανία? Ότι σήμερα Σταυρός, αύριο Ανάσταση. Σήμερα πειρασμός, αύριο Αγιότητα. Όποιος αντέξει, όποιος κρατήσει την Ορθόδοξη πίστη, όποιος μαρτυρήσει Ορθοδοξία, είτε με το αίμα του, είτε με τον λόγο του. Το παράδειγμα του Αγίου Παύλου, Πατριάρχη Σερβίας, πρέπει να κρατήσει σήμερα με πολλή υπομονή, με πολλή προσευχή και δική μας προσευχή ο Κιέβου Ονούφριος. Οι Ορθόδοξοι πρέπει να σταματήσουμε να φοβούμαστε το μαρτύριο και την Ορθόδοξη μαρτυρία. Μην μας ξεγελά η επίγειος ζωή με τις απολαύσεις της και τις χαρές της. Ο Ορθόδοξος ζει για να απολαύσει την αιώνια ζωή του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η καιρή μας, η εποχή μας είναι μεγάλη ευκαιρία. Ζούμε εποχές αποκαλυπτικές, έτσι. Να προσέχουμε τις διαιρέσεις, τις κρίσεις, τις κατακρίσεις και να μην μπούμε στο παιχνίδι του διαβόλου και του Αντιχρίστου και της νέας τάξης πραγμάτων. Κι ονοονοήτω. Σας είπα. Меня волнует такой вопрос. Это касается того, что
Есть современные вызовы православия. Вы уже, батюшка, ой, владыка, об этом сказали. Это и трансгендерные все аспекты, гомосексуализм. Есть и другие вызовы, там аборты. Сейчас цифровая валюта. Все, что связано с антихристовыми законами. Современные православные христиане как должны бороться? Поскольку у нас сейчас практически, как я вижу, есть трудности с этим определенные. Просто как будто бы православных христиан сейчас не то что не слышат, а просто не хотят слышать. И так же, как некоторые владыки, а их очень малое количество. Есть какое-то одно из пророчеств, где говорится о том, что с небес звезды будут падать, вот эти на небе, да, звезды, это вот как-то один, есть расшифровка, что это епископы, которых уже практически не будет. Вот как оценивать вот эту ситуацию, апостасию, которая сейчас происходит, как быть современным христианом? Семья с нихта хорис астерья, на псакси на ври астерья, ке ена фтанни. Ένα αστέρι οδήγησε τους μάγους της Ανατολής εις τον νεογέννητο Χριστό. Ένα. Και μάλιστα λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο μέγας ερμηνευτής του Ευαγγελίου, ότι το αστέρι της Βηθλεέμ δεν ήταν αστέρας αστροφυσικός ουράνιος με την έννοια του ύλης, αλλά ήταν ο Αρχάγγελος της Παναγίας, ο Αρχάγγελος Γαβρίλ, να τον εκεί. Ναι, αστεροειδής άγγελος, έτσι. Άρα, όσοι αστέρες και να πέσουν, ο Χριστός μας, αγαπητέ μου, είναι που κρατά την ιστορία στα χέρια Του. Γι' αυτό λέω, ο Ορθόδοξος δεν δικαιολογείται να φοβάται. Αν είναι πράγματι ορθόδοξος στην πίστη, διότι πολλές φορές εδοκιμάστηκε η ορθοδοξία, αλλά επειδή είναι η αλήθεια του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, δεν μπορεί αυτή η αλήθεια να χαθεί. Έστω και ένας επίσκοπος, και πάντοτε θα υπάρχουν επίσκοποι, οι οποίοι θα ορθοτομούν τον λόγο της αληθείας. Πάντοτε. Έτσι.